Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που είστε εδώ και είστε και πάρα πολλοί, βλέπω. Να ξεκινήσουμε λέγοντας ότι αυτή η σημερινή μας συζήτηση γίνεται στα πλαίσια ενός κύκλου δημοσίων συζητήσεων με τίτλο «Ελλάδα, μεταρρυθμίσεις, ρήξεις τομές», που διοργανώνει το Ελληνικό Ίδρυμα Ευρωπαϊκής και Εξωτερικής Πολιτικής, το ΕΛΙΑΜΕΠ, το Ίδρυμα Οικονομικών και Βιομηχανικών Ερευνών, η ΟΒΕ, η Καντόρ Σύμβουλη Επιχειρήσεων, η Κίνηση Πολιτών και η Διεθνή Διαφάνεια Ελλάδος. Το σημερινό θέμα συζήτησής μας είναι πώς θα ανακτήσουμε τη χαμένη αξιοπιστία της χώρας. Θα μπορούσαμε να απαντήσουμε ότι κάνοντας αυτά που υποσχόμαστε, αλλά νομίζω ότι θα έχουν περισσότερα και πιο ενδιαφέροντα πράγματα να μας πούν οι τέσσερις ομιλητές, και ξεκινάω αμέσως με τον κύριο Πέτρο Μάρκαρη, ο οποίος είναι ο γνωστός συγγραφέας και έχει γράψει πολλάκις και για την κρίση και για την αξιοπιστία της Ελλάδας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ο φίλος Πάσχος Μανδραβέλης το είπε ήδη, είμαι συγγραφέας, συνεπώς δεν ανήκω στον τομέα της οικονομίας ούτε της πολιτικής. Και κατά συνέπεια και τα επιχειρήματα που μπορώ να παραθέσω ή να επικαλεστώ είναι επιχειρήματα του συγγραφέα, του λογοτέχνη ή του ανθρώπου του πολιτισμού, για να το τοποθετήσω γενικότερα. Υπάρχει κάτι το οποίο από την αρχή μου κάνει εμένα ως συγγραφέα μια μεγάλη εντύπωση. Ότι ξαφνικά τον όρο αξιοπιστία τον έχουμε περιορίσει στις υποχρεώσεις της χώρας προς τρίτους, δηλαδή προς τους δανειστές, και στην οικονομία, για να το πω λιγάκι ευρύτερα. Η αξιοπιστία όμως δεν είναι μόνο η έννοια του πόσο αξιόπιστοι είμαστε κοινωνικά και πολιτικά σε χώρα, αλλά και πόσο κάποιες αξίες διέπουν την κοινωνία μας. Για να είσαι αξιόπιστος πρέπει να υπακούς σε ένα σύστημα αξιών. Όταν δεν υπακούς σε κανένα σύστημα αξιών, καταρχήν δεν είσαι αξιόπιστος ως άτομο, αξιόπιστη ως κοινωνία, αξιόπιστη ως πολιτική τάξη και πάμε παρακάτω. Με την ίδια λοξία, αξιοπιστία σημαίνει κατάπτωση των αξιών. Ας δούμε λοιπόν κατά πόσο όχι μόνο σαν χώρα, αλλά και σαν κοινωνία σήμερα έχουμε αξίες. Ξέρετε, είμαστε μια χώρα η οποία έχει μια, να το πω έτσι, μακρά παράδοση στη φτώχεια. Δεν είμαστε πάντα ευημερούντες και δεν είχαμε πάντα αυτόν τον πλούτο, έστω και εικονικό, που είχαν μέχρι πριν από 3 χρόνια. Είμαστε μια χώρα που τα έβγαζε πέρα κατά πολύ δύσκολες συνθήκες. Είμαστε μια χώρα φτωχή. Το θέμα είναι ότι αυτή η φτωχή χώρα έχει αξίες. Και ήταν αξίες ορατές και συνειδητές. Είχε καταρχήν μια αξία της σύννεσης. Οι Έλληνες που γνώρισα εγώ, και σας το, επειδή είμαι από την πόλη, δεν είμαι γεννημένος Ελλαδίτης και ήρθα στην Ελλάδα το 1964, οι Έλληνες, και ήρθα από μια πορεία Κωνσταντινούπολη, Βιέννη, Αθήνα, γιατί εκεί σπούδασα στη Βιέννη, ή μάλλον δεν σπούδασα, για να είμαι ειλικρινής, είδα ξαφνικά μια χώρα η οποία απαρτίζονταν από τρομερά συνετούς ανθρώπους. Είχαν μια σύνεση πέραν με το καταπληκτικό χιούμορ και την καταπληκτική ηρωνία που διέτεταν, η οποία επίσης δεν υπάρχει σήμερα, και εν πάση περιπτώσει μια τρομερή δυναμική δημιουργικότητας μέσα από τη φτώχεια. Είναι ενδιαφέρον. Το πρώτο που μου έκανε εντύπωση εμένα όταν ήρθα στην Ελλάδα ήταν το πιο αντιαισθητικό όνειρο που είχα δει εγώ στη ζωή μου ποτέ. Ξέρετε ποιο ήταν αυτό το αντιαισθητικό όνειρο? Όλες αυτές οι μονοκατοικίες στην περιοχή Μοσχάτο, Νεοφάλιρο, Δραπετσόνα, Κερατσίνη, οι μονοκατοικίες με τις σιδεριές του μπετόν που εξήχαν. Αυτό ήταν το όνειρο για το δεύτερο όροφο. Δεν υπήρχαν δάνεια, δεν υπήρχαν πιστώσεις, δεν υπήρχε ευρώ, υπήρχε σκληρή δουλειά, στέρηση, μια ζωή για αυτό το δεύτερο όροφο, για το γιο, για την κόρη. Αυτό ήταν μια αξία, ξέρετε.
Αυτό ήταν μια πάρα πολύ σημαντική αξία και δίνει ένα μάθημα το οποίο καλά θα κάνουμε να το κρατήψουμε. Το μάθημα είναι ότι η καταπολέμηση της φτώχειας προϋποθέτει την αποδοχή της φτώχειας. Πρέπει να πεις είμαι φτωχός, κάτι πρέπει να κάνω γι' αυτό. Αν πεις ότι δεν είμαι φτωχός, μου κλέψαν τα λεφτά μου, είναι άλλο. Δεν είναι το ίδιο. Αυτοί οι άνθρωποι λέγανε είμαστε φτωχοί, κάπως πρέπει να πολεμήσουμε, τι να κάνουμε. Αυτή η αποδοχή είχε πολύ μεγάλη σημασία. Και το άλλο βασικό στοιχείο είναι, το οποίο θα πρέπει να συνυπολογίσουμε επίσης, γιατί θα μιλήσω και λίγο παρακάτω, είναι πολύ σημαντικό για μένα αυτό, ότι η Ελλάδα ήταν μια φτωχή χώρα με ένα εξαιρετικά υψηλό πολιτισμό της φτώχειας. Η φτώχεια της είχε ένα πολιτισμικό επίπεδο εξαιρετικά υψηλό και όχι μόνο στις τέχνες και στη σκέψη και παντού. Δεν είχε Υπουργείο Πολιτισμού, είχε όμως πολιτισμό. Όπως παντού συνέβη και στην Ελλάδα, αντικαταστήσαμε τον πολιτισμό με τον Υπουργείο Πολιτισμού, όπως και τη φτώχεια με έναν εικονικό πλούτο. Αυτό κάναμε στην Ελλάδα και εκεί την πατήσαμε, για να είμαι ειλικρινής. Αυτός λοιπόν ο πολιτισμός της φτώχειας, ο οποίος είχε ένα ύψος τρομερό, βασιζόταν ακριβώς σε αυτές τις αξίες για τις οποίες μίλησα τώρα. Και στο γεγονός ότι εάν δεν πεις είμαι φτωχός, κάτι πρέπει να κάνω, δηλαδή αν δεν αποδεχτείς τη φτώχεια σου, δεν μπορείς να πολεμήσεις τη φτώχεια. Δεν γίνεται αυτό. Ταυτόχρονα όμως υπάρχει και ένα άλλο φαινόμενο. Τον καιρό που ξαφνικά άρχισε να ρέει το χρήμα στην Ελλάδα, με ελληνικά δεδομένο πάρα πολύ χρήμα, μπορεί με τα γερμανικά να μην ήταν, αλλά με τα ελληνικά ήταν, ξαφνικά μέσα στην ονείρωση ή τη φαντασίωση, για να χρησιμοποιήσω λέξεις πολιτισμικές και λογοτεχνικές που μας διακατήχε εκείνη την περίοδο, θεωρήσαμε ότι πετώντας τη φτώχεια από πάνω μας για να απαλλαγούμε, έπρεπε να πετάξουμε μαζί και τις αξίες της φτώχειας, γιατί πιστεύαμε ότι αυτές οι αξίες είναι αξίες της φτώχειας και δεν τις χρειαζόμαστε πια. Μόνο που είναι αξίες γενικότερα αυτές, δεν είναι της φτώχειας, και τώρα που η χώρα κακά τα ψέματα επιστρέφει πάλι στη φτώχεια, επιστρέφει χωρίς αξίες, και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Τρομερά επικίνδυνο. Από την άλλη μεριά πρέπει να πω, και να είμαι απόλυτα ειλικρινής, γιατί είναι ελληνικό το φαινόμενο, γιατί έχει Ευρώπη αξίες. Βλέπετε εσείς πουθενά να έχει αξίες η Ευρώπη? Εγώ δεν τις βλέπω. Δεν τις βλέπω πουθενά. Ξέρετε, λίγο πριν πεθάνει ο Ζαν Μονέ είπε κάτι. Είπε ότι έκανε ένα λάθος. Αν εγώ ξεκινούσα ξανά την προσπάθεια για την ενοποίηση της Ευρώπης, δεν θα ξεκινούσα από την κοινή αγορά, θα ξεκινούσα από την πολιτική και τον πολιτισμό. Αυτό ήταν το λάθος στην ουσία. Και το οποίο σήμερα πληρώνουν περισσότερο. Διότι κακά τα ψέματα, ξεκινώντας από την κοινή αγορά, καταλήξαμε καλώς ή κακώς στην κυριαρχία των αγορών. Όχι μόνο στην Ευρώπη, παγκοσμίως. Από την άλλη μεριά καταλήξαμε και κάτι άλλο. Εγώ ορίζω την κατηφόρα της Ευρώπης ως την απόσταση από το όνειρο στο μη χειροβέλτιστον. Αυτή είναι για μένα η κατηφόρα της Ευρώπης. Και θα σας φέρω το παράδειγμα για να προσπαθήσω να σας το εξηγήσω. Η Ισπανία, η Πορτογαλία, εμείς, και μιλάω για 3 χώρες που είχαν βγει από δικτατορικά καθεστώτα, τι λέγαμε? Να μπούμε στην οικογένεια της Ευρώπης. Να μπούμε στο κοινό όνειρο της μιας και μοναδικής οικογένειας που μας ενώνει όλους. Το ίδιο είπαν μετά το 1989 και οι χώρες του τέως υπαρκτού σοσιαλισμού. Είπαν στο όνειρο, στην οικογένεια της Ευρώπης, στο όνειρο της ένωσης και της συνύπαρξής μας. Αν σήμερα ρωτούσα έναν από εσάς ή έλεγα σε έναν από εσάς, δε παιδάκι μου, αρκετά μας πρίξανε με το ευρώ, δεν σηκώμαστε να πίσω στη δραχμή να τελειώνουμε. Πιθανότατα η απάντηση που θα έπαιρνα από εσάς θα ήταν, είσαι τρελός, ξέρεις πόσο πιο δύσκολα θα περάσουμε? Αυτό είναι το μη χείρον βέλτιστον, δεν είναι το όνειρο πια. Εδώ είναι το πρόβλημα. Αυτό δεν είναι το όνειρο, είναι το μη χείρον βέλτιστον. Με την ίδια λογική που αυτό το μη χείρον βέλτιστον επιβάλλεται παντού πια στην Ευρώπη. Δεν μιλάμε για το όνειρο.
Μιλάμε ότι αν δεν κάνουμε αυτά θα πάμε πιο χειρότερα. Το ίδιο είπαμε και εμείς, πρέπει να τα κάνουμε όχι μόνο για να εξηγιανθεί η χώρα που πρέπει να εξηγιανθεί. Δεν διαφωνώ καθόλου και με τον φίλο μου τον Πάσο, το έχουμε συζητήσει άπειρες φορές, αλλά γιατί είναι και το μη χείρον βέλτιστον. Με την ίδια λογική που αυτό το μη χείρον βέλτιστον απλώνεται παντού, θα σας πω το αντίστροφο για να πούμε ένα παράδειγμα. Θυμάστε το 2011. Το 2011 λέγανε η Γερμανία δεν υπάρχει θέμα. Να φύγει η Ελλάδα από την Ευρώπη, δεν θα πάθουμε και τίποτα. Πέσανε πάνω της ο Μόντι, ο Ντράγκη και δεν ξέρω πόσοι άλλοι ακόμα, η κυρία Βούλης τα ξέρει καλύτερα από μένα. Πέσανε πάνω και είπαν, καλά, είσαι με τα καλά σου, είπανε στη Μέρκελ. Εάν το κάνει, θα δημιουργήσει μια αλυσιδωτή αντίδραση όπου θα μας παρασύρει όλους. Και είπε το Μέρκελ, καλά, ας μείνει, το μη χείρον βέλτιστον. Αυτό είναι. Από όπου και αν κοιτάξετε, αυτό είναι. Λυπάμαι πάρα πολύ. Αυτό δεν είναι όμως όνειρο. Και μία ένωση 17 χωρών στην Ευρωζώνη και 27 χωρών γενικά δεν μπορεί να στηριχθεί πάνω στο μη χείρον βέλτιστον. Χρειάζεται ένα κίνητρο πιο δυνατό από αυτό. Αυτό δεν είναι καν κίνητρο επιβίωση. Εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα και στην Ευρώπη, γιατί η Ευρώπη περνάει μία κρίση αξιών τεράστια αυτή τη στιγμή. Και αυτή την κρίση αξιών στην Ευρώπη μπορείτε να τη δείτε από τον περιορισμό της Ευρώπης σε ένα στόχο, ευρώ και οικονομία. Μα η Ευρώπη ήταν στην ιστορία της και στην εξέλιξη της πολύ περισσότερο από αυτό. Και τον καιρό που δεν ήταν Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν ακόμα περισσότερο από αυτό. Η Ευρώπη ήταν οι πολιτισμοί της, η Ευρώπη ήταν οι αξίες της, η Ευρώπη ήταν η διαφορετικότητα των ιστοριών της. Συζητάει κανείς για αυτά? Ή πως εγώ δεν ακούω? Όχι εσάς, γενικώς. Συζητάει κανείς για αυτά? Συζητάει κανείς για τους πολιτισμούς? Συζητάει κανείς για, εν πάση περιπτώσει, το εύρος των αξιών που είχε Ευρώπη? Ποιος μιλάει για αυτό? Εγώ δεν ακούω κανένα να μιλάει. Ξέρετε, κάποια στιγμή ήμουνα σε μια συζήτηση στο Σάλτσμπουργκ και είπα, όταν άρχισα να μιλάω για τον πολιτισμό, είπα το εξής. Είπα, ο πολιτισμός είναι ένα κύριο πιάτο το οποίο οι πολιτικοί το σερβίρουν ως επιδόρπιο. Το πρόβλημα με αυτό είναι δύο. Τα προβλήματα είναι δύο. Το ένα είναι ότι έχετε φάει πολύ και λέτε, εντάξει ρε παιδί μου, χόρτασε τώρα, δεν θέλω το επιδόρπιο, θέλω ένα καφεδάκι. Ή όπως σήμερα λέτε, αφήστε τώρα το επιδόρπιο, τη σούπα πρέπει να σώσουμε, ναι. Μόνο που ο πολιτισμός είναι σούπα και δεν είναι επιδόρπιο. Εδώ είναι το πρόβλημα. Δυστυχώς, εγώ δεν ακούω τίποτα από όλα αυτά. Λοιπόν, να κερδίσουμε την αξιοπιστία της χώρας, να δούμε πώς θα επανακτήσουμε εμείς ως άνθρωποι τις αξίες μας, γιατί χωρίς αυτό δεν πρόκειται να γίνει. Δεν είναι θέμα νόμων και μόνον. Είναι, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Χρειαζόμαστε περισσότερο από τους νόμους. Χρειαζόμαστε περισσότερο από την πάταξη της διαφθοράς, το δικό μας σύστημα αξιών που δεν θα μας πρόχνει προς τη διαφθορά. Χρειαζόμαστε περισσότερο την καταπολέμηση των πελατειακών σχέσεων, το δικό μας σύστημα αξιών που δεν θα μας κάνει πελάτες. Εάν αυτό δεν το αντιληφθούμε, εάν αυτό δεν το βάλουμε ως στόχο, και είναι ένας στόχος ο οποίος μας είναι απαραίτητος, η χώρα μπορεί να κερδίσει την αξιοπιστία στην Ευρώπη, τις αξίες της όμως δεν θα κερδίσει, και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μάρκαρη. Να κρατήσουμε ότι η αξιοπιστία προϋποθέτει αξίες. Οι αξίες της φτώχειας που είχαμε ήταν οι αξίες και του πλούτου για να αποκτήσουμε πλούτο, και νομίζω ότι η συζήτηση μετά θα φουντώσει για όλο αυτό το ζήτημα. Και ας συνεχίσουμε με τον κύριο Ιωάννη Αλέξιο Ζέπο, ο οποίος είναι πρέσβης επιτιμή, πρώην Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εξωτερικών, και θα μας πει για την αξιοπιστία της χώρας, η οποία είναι στον ΑΔΥΡ. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή συνάντηση
πραγματεύεται το πώς θα ανακτηθεί η χαμένη αξιοπιστία της χώρας, που αποτελεί απόρρια της σοβαρότατης οικονομικής κρίσης. Η εικόνα της Ελλάδος και η σκέψη για το πώς θα τα καταφέρουμε όλοι μαζί να αλλάξουμε τα πράγματα, μου φέρνει στο νου άλλες ευτυχέστερες εποχές, όταν η χώρα μας, αναγεννημένη μετά τη δικτατορία, αναγνωρισμένη και σεβαστή, όδευε με σοβαρή πορεία προς καλύτερες ημέρες. Και όπως θυμάμαι, τέτοιες εποχές ήταν εκείνες της περίοδου 1974-1980, όταν με τις αποφασιστικές κινήσεις του Κωνσταντίνου Καραμαλή επετεύθη η ένταξη της Ελλάδος στην τότε ΕΟΚ, παρά τις όλες δυσκολίες του εγχειρήματος και με την αποφυγή της παράλληλης διαπραγμάτευσης για από κοινού είσοδό μας στην ΕΟΚ με την Ισπανία και την Πορτογαλία, σχέδιο που αναφερόταν τότε στις Βρυξέλλες ως «globalisation». Και βέβαια η συνολικά τότε επιτυχής παρουσία της χώρας μας στη διεθνή σκηνή. Ομοίως, η περίοδος 2000-2004, που σημαδεύτηκε από σημαντικές ελληνικές επιτυχίες, όπως η ένταξη της χώρας μας στην Ευρωζώνη, η εισδοχή της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η αποτελεσματική ελληνική προεδρία της ΕΕ το 2003, η αποφασιστική προώθηση με ελληνικές πρωτοβουλίες των χωρών των Βαλκανίων προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και τέλος οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Σήμερα δυστυχώς τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά και μας προκαλούν ανησυχία και προβληματισμό. Είμαστε όμως, θεωρώ, μια κοινωνία μαχητών. Αυτό τουλάχιστον έχουμε δείξει σε διάφορες δύσκολες περιόδους της ιστορίας μας. Θα πρέπει και πάλι, συντεταγμένοι, με συγκεκριμένους στόχους και με πίστη στο ζητούμενο, να παλέψουμε για να το πετύχουμε. Είναι ανάγκη να πιστέψουμε, κρίνω, στη σημασία της δημιουργίας αποτελεσματικών δομών σήμερα, όχι αύριο. Δομών που θα στηρίξουν με συνέπεια τις προσπάθειές μας και θα δείξουν στους εταίρους μας και στους τρίτους ότι μπορούμε να ανασυνταχθούμε και να δράσουμε με κοινό όραμα, πρωτοβουλίες και δράσεις. Αυτό το επιχείρησαν άλλες χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου που, έχοντας και διατηρώντας διαχρονικά ανθεκτικές δομές, βρίσκονται σήμερα συγκριτικά, νομίζω, σε καλύτερη θέση από ό,τι εμείς. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, η εξωτερική πολιτική μπορεί να παίξει το δικό της ιδιαίτερο ρόλο σε συντονισμό και με τους άλλους τομείς του κράτους, ώστε να επιχειρήσουμε να δρομολογήσουμε την ανάκτηση της χαμένης αξιοπιστίας μας. Άποψή μου είναι ότι στον καθεαυτό τομέα της εξωτερικής πολιτικής είναι ανάγκη με σταθερά, στοχευμένα βήματα, ξεπερνώντας τη σημερινή εσωστρέφεια και την έλλειψη αυτοπεποίθησης που εμποδίζουν να παίξουμε έναν ενεργό ρόλο ως σημαντικός συνομιλητής στο διεθνές και περιφερειακό περιβάλλον, παρά τη στρατηγική γεωπολιτική μας θέση, να τολμήσουμε μια δυναμική επιστροφή στο διεθνή στίβο, εκστρατεύοντας και αναλαμβάνοντας πρωτοβουλίες και δράσεις σε θέματα που αφορούν τη χώρα μας, την Ευρώπη, αλλά και ευρύτερα. Να είμαστε δηλαδή δυναμικά παρόντες. Στις προσπάθειες αυτές πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τις φιλίες που η Ελλάδα έχει δημιουργήσει από παλιά σε όλες τις υπήρους και να προσπαθήσουμε να επανέλθουμε ως υπεύθυνοι συνομιλητές που μετά από μια σοβαρή περιπέτεια ξαναβρίσκουμε σταδιακά τη θέση μας, διότι η Ελλάδα πρέπει να παίζει ενεργό ρόλο στο διεθνές γίγνεσθε, συμμετέχοντας στη λήψη και εφαρμογή των διεθνών αποφάσεων. Ο ρόλος του Υπουργείου Εξωτερικών στην προσπάθεια για την αποκατάσταση της αξιοπιστίας της χώρας νομίζω ότι μπορεί και πρέπει να είναι αυξημένος. Και θεωρώ αυτονόητη τη συμμετοχή του Υπουργείου Εξωτερικών τόσο στη χάραξη όσο και στην εφαρμογή της στρατηγικής που τελικά θα διαμορφωθεί. Η βοήθεια των πρεσβειών μας, των μονίμων αντιπροσωπιών, των γενικών προξενείων και προξενείων, καθώς και των διαφόρων υπαγωμένων στα παραπάνω υπηρεσιών, αλλά και η εντονότερη δυνατή κινητοποίηση της ομογένειάς μας όπου αυτή δραστηριοποιείται δυναμικά, μπορεί να είναι καταλυτική. Για τον λόγο αυτό θα πρέπει, οπωσδήποτε, να πάρθουν κατ' επιλογή και έστω κατ' εξαίρεση οι απαραίτητες αποφάσεις και να δοθούν στις αρχές μας τα εφόδια για να μπορέσουν να εκτελέσουν επιτυχώς την αποστολή τους.
Αυτές με τη σειρά τους θα πρέπει να στρατευτούν με όραμα προς αυτή την κατεύθυνση και είμαι πεπισμένος ότι έχουμε τη δυνατότητα να επιτύχουμε αν το μήνυμά μας είναι απλό, καθαρό και σαφώς αναγνωρίσιμο. Γιατί η αποκατάσταση της αξιοπιστίας της χώρας είναι διακύβευμα το οποίο αφορά πρώτα τον Έλληνα πολίτη και στη συνέχεια τους τρίτους. Είναι ταυτόχρονα συλλογική και ατομική υπόθεση, η οποία δεν μπορεί να είναι επιτυχής έναντι τρίτων αν δεν είναι αντιληπτή πρωτίστως από τους πολίτες της. Η συνέπεια και η σταθερότητα είναι στοιχεία αξιόπιστης πολιτικής, όπως στοιχείο αξιοπιστίας είναι και το πολιτικό σθένος, να προβαίνει κανείς σε διορθωτικές κινήσεις όχι μόνο σε επιμέρους σημεία μιας πολιτικής, αλλά στην ίδια την πολιτική. Όμως για όλα αυτά χρειάζεται πριν απ' όλα να έλθουμε σε ρήξη με τα λάθη του παρελθόντος και να προχωρήσουμε ενσυνείδητα στην οικοδόμηση σωστών και διαχρονικών δομών με την πεποίθηση ότι όλα πρέπει και μπορούν να αλλάξουν προς την κατεύθυνση της αναγνωρίσιμης ευρωπαϊκής κοινής πρακτικής, ώστε να μην ξεχωρίζουμε πλέον αρνητικά όπως τώρα και να επιλέξουμε μια πορεία που με σίγουρα βήματα θα μας οδηγήσει σε καλύτερες ημέρες. Θεωρώ ότι η συνέχιση της επίδειξης σοβαρότητας και συνέπειας από μέρους μας ως προς την τήρηση των διεθνών μας δεσμεύσεων θα συμβάλλει σημαντικά στην επίτευξη του επιδιωκόμενου στόχου. Τέλος, αναλογιζόμενος στις τελευταίες εξελίξεις της κρίσης και όλα όσα βιώνουμε, και καθώς η αξιοπιστία, όπως φαίνεται, δεν είναι ελληνικό ζητούμενο αποκλειστικά, αλλά ίσως και ευρωπαϊκό, διερωτώ με αν μόνο η Ελλάδα έχει ανάγκη να ανακτήσει τη χαμένη αξιοπιστία της ή μήπως το πρόβλημα είναι ευρύτερο και θα πρέπει να εξεταστεί ανάλογα και από άλλες κατευθύνσεις. Σας ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ τον κύριο Ζέπο, που ήταν και πολύ σύντομος από ό,τι βλέπω. Να κρατήσουμε ότι η Ελλάδα υπήρξε πάντα μια κοινωνία μαχητών, που αρκεί να πιστέψει όμως ότι και να θέσει στόχους και να βάλει τις δομές της σε μια αποτελεσματική προσπάθεια. Και νομίζω ότι σίγουρα το Υπουργείο Εξωτερικών θα μπορεί να παίξει ένα τέτοιο ρόλο. Ο κύριος Λουκάς Τσούκαλης, καθηγητής Πανεπιστημίου Αθηνών και πρόεδρος του ΕΛΙΑΜΕΠ, έχει το λόγο. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Δεν είχαμε πέσει τόσο χαμηλά για πολλά χρόνια. Ακόμα και στην περίοδο της δικτατορίας, με ένα καθεστώς άθλιο και εμπολής γελίο που είχε επιβληθεί στον ελληνικό λαό από μια μικρή μειοψηφία, υπήρχε στο εξωτερικό τουλάχιστον η εικόνα μιας άλλης Ελλάδας. Μιας Ελλάδας που βρισκόταν απέναντι στο δικτατορικό καθεστώς, που διαμαρτυρόταν και αντιστεκόταν. Και σε όλους εμάς που ήμασταν τότε νέοι, υπήρχε η ελπίδα και το όραμα για τη διαφορετική Ελλάδα που θα κτίζαμε μετά την πτώση της Χούντας. Όταν όμως η χώρα μας, άθελά της, αλλά μετά από σωρία λαθών, έγινε ο καταλύτης το 2009-2010 για το πέρασμα από την διεθνή οικονομική κρίση στην κρίση του ευρώ, η εικόνα που κυριάρχησε στα διεθνή μέσα ενημέρωσης ήταν η εικόνα μιας χώρας χρεοκοπημένης, με πολλή κακοδιοίκηση και ακόμη περισσότερη διαφθορά. Και αυτή η εικόνα, δυστυχώς, δεν άφηνε χώρο για τίποτε άλλο να φανεί προς τα έξω. Αλλά πιστεύω ότι αυτό δεν ήταν το χειρότερο και δεν είναι το χειρότερο. Τα τελευταία χρόνια, εμείς οι ίδιοι αρχίσαμε να χάνουμε την εμπιστοσύνη στον εαυτό μας. Να χάνουμε την αυτοεκτίμησή μας ως Έλληνες. Να χάνουμε και την ελπίδα ότι μπορούν τα πράγματα να αλλάξουν κάποια μέρα προς το καλύτερο. Με άλλα λόγια, την απογοήτευση άρχισε πλέον να διαδέχεται η απόγνωση. Όταν ξέσπασε η κρίση, πολλοί άρχισαν πλέον να αντιλαμβάνονται ότι το βιωτικό μας επίπεδο δεν αντιστοιχούσε
ούτε στην παραγωγικότητα της οικονομίας, ούτε και στην ποιότητα θεσμών και παιδείας που διαθέταμε. Αυτήν την έλλειψη αντιστοιχίας την υποψιάζονταν ήδη μερικοί από πριν. Λιγότεροι το λέγαμε και φωναχτά. Αλλά ποιος κάθεται να ακούσει τα δυσάρεστα σε εποχές μεγάλης εφορίας? Όπως γνωρίζουμε, ο πλούτος κλείνει συχνά τα αυτιά και τα μάτια. Είχαμε φτιάξει λοιπόν και εμείς τη δική μας φούσκα, που έσκασε όταν ήρθε η διεθνής κρίση. Αν και θεωρώ ότι ήταν καταδικασμένη η ελληνική φούσκα να σκάσει αργά ή γρήγορα, γιατί δεν μπορούσε να διατηρηθεί. Και όταν έσκασε η φούσκα, κληθήκαμε να προχωρήσουμε σε μια εξαιρετικά επώδυνη προσαρμογή, που δεν ήταν μόνον επώδυνη, ήταν και πολύ βίαιη, γιατί οι ξένοι δανειστές μας δεν ήταν διατεθειμένοι να μας δώσουν πολύ χρόνο. Είτε λόγω τιμωρητικής διάθεσης στην αρχή, είτε λόγω έλλειψης εμπιστοσύνης στην αρχή αλλά και στη συνέχεια, είτε και λόγω ιδεολογικής αγκύλωσης. Η προσαρμογή στη χώρα μας συνεχίζεται και συνεχίζει να γίνεται κάτω από εξαιρετικά αντίξωες συνθήκες. Έχουμε αδύναμους θεσμούς, έχουμε ένα απονομιμοποιημένο σύστημα εξουσίας, στο οποίο μετέχουν πολιτικοί και κόμματα που κυβερνούσαν για χρόνια, μέσα ενημέρωσης και αρκετοί άλλοι, με θεσμική και όχι μόνο ιδιότητα, αλλά έχουμε και μια κοινωνία που σπάει σιγά σιγά σε κομμάτια και στην οποία δεν είναι λίγοι αυτοί που πιστεύουν ότι για όλα τα κακά που μας βρήκαν φταίνε κάποιοι άλλοι. Συνήθως οι Ευρωπαίοι, ειδικότερα οι Γερμανοί, ακόμα και εξωγήινοι. Με τέτοιες συνθήκες και με ένα σοβαρό έλλειμμα αυτογνωσίας, συλλογικής αυτογνωσίας, κάνουν σήμερα, εδώ και λίγα χρόνια, πάρτι οι δημαγωγοί στη χώρα μας. Τα τελευταία χρόνια αναγκαστήκαμε να επιλέξουμε ανάμεσα σε ανθρώπους που δεν εμπιστευόμασταν λόγω των δικών τους πεπραγμένων στο πρόσφατο ή και λιγότερο πρόσφατο παρελθόν, αλλά που ελπίζαμε ότι αυτοί θα μπορούσαν ίσως να σώσουν τα πιο βασικά σε μια εποχή που η χώρα κινδύνευε να καταρρεύσει. Και στους άλλους που υπόσχονταν και υπόσχονται εύκολες αλλά εξωπραγματικές λύσεις και είναι πάντα έτοιμοι να προσφέρουν από διοπομπαίους τράγους εις βάρος των οποίων μπορούν να εκτονωθούν οι υπόλοιποι. Η κατάσταση είναι εξαιρετικά επικίνδυνη και νομίζω ότι δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί πλέον με ημίμετρα. Εδώ που βρισκόμαστε, η Ελλάδα χρειάζεται μια ειρηνική επανάσταση και τίποτα λιγότερο. Και αυτή η ειρηνική επανάσταση κανονικά θα έπρεπε να ξεκινήσει από τη θεσμική ανασυγκρότηση. Η συνταγματική αναθεώρηση προσφέρει σήμερα μια μεγάλη ευκαιρία. Όπως γνωρίζουμε όλοι, τα ικανά άτομα δεν λείπουν στη χώρα. Είναι οι θεσμοί και οι δομές που πάσχουν. Και τα παραδείγματα μπορούν να είναι πολλά. Θα σταθώ σε παραδείγματα από δύο πολύ διαφορετικούς χώρους, με τους οποίους εγώ τουλάχιστον έχω μια κάπως μεγαλύτερη εξοικείωση. Δηλαδή την ευρωπαϊκή πολιτική και τα πανεπιστήμια. Ας ξεκινήσουμε με την ευρωπαϊκή πολιτική. Η οργανική σχέση της Ελλάδας με την ευρωπαϊκή ενοποίηση, όπως ξέρουμε, πάει πίσω περισσότερο από μισό αιώνα. Και στη διάρκεια αυτή των 50 και περισσότερων χρόνων είχαμε πολλές και σημαντικές διπλωματικές επιτυχίες που θα τις ζήλευαν αρκετοί, ίσως οι περισσότεροι από τους Ευρωπαίους εταίρους μας, τουλάχιστον αυτοί που έχουν ένα συγκρίσιμο μέγεθος και ειδικό βάρος με εμάς. Ο κύριος Ζέπος αναφέρθηκε σε μερικές, θα σας υπενθυμίσω. Η Ελλάδα ήταν η πρώτη χώρα που υπέγραψε συμφωνία σύνδεσης με την τότε νεογέννητη ΕΟΚ. Ήταν η πρώτη χώρα μετά την πτώση των δικτατοριών στη Νότια Ευρώπη που έγινε μέλος και με όρους πολύ καλύτερους
από τους όρους που είχαν οι δύο ιβηρικές χώρες που ακολούθησαν 5 χρόνια αργότερα. Ήταν η χώρα που εξασφάλισε σημαντικότατη μεταφορά πόρων από τα κοινοτικά ταμεία για την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Είναι η χώρα που κατάφερε να μπει στο ευρώ και που κατάφερε να βάλει και την Κύπρο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν θέλουμε όμως να είμαστε ειλικρινείς, θα διαπιστώσουμε ότι οι επιτυχίες αυτές ήταν κυρίως υπόθεση ολίγων. Αυτό που έλειπε πάντα ήταν η συνέχεια. Αδύνατες δομές, εσωστρέφεια της δημόσιας διοίκησης και της πλειοψηφίας του πολιτικού κόσμου της χώρας, συντεχνιακές συμπεριφορές, αντίσταση στην οποιαδήποτε αλλαγή. Και έτσι βρεθήκαμε αρκετές φορές, παρά τις μεγάλες διπλωματικές επιτυχίες μας, στη θέση του προβληματικού εταίρου εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θέλετε να πάρουμε και το παράδειγμα των πανεπιστημίων. Όλοι γνωρίζουμε και υπερηφανευόμαστε δικαίως γι' αυτό, ότι η Ελλάδα διαθέτει μεγάλο αριθμό εξαιρετικά ικανών επιστημόνων με διεθνή αναγνώριση. Επιστήμονες έχουμε πολλούς, αρκετούς πλέον και εντός συνόρων, αλλά πανεπιστήμια μάλλον δεν έχουμε. Ή τουλάχιστον δεν έχουμε πανεπιστήμια που να αντιστοιχούν στην ποιότητα του ανθρώπινου δυναμικού που διαθέτει η χώρα. Και το Υπουργείο Παιδείας συνεχίζει να νομοθετεί, αν και λιγότερο από τότε που ήταν η κυρία Διαμαντοπούλου υπουργός, να νομοθετεί ακόμη και για τις λεπτομέρειες. Τι άλλο μπορεί να συνεπάγεται μια ειρηνική επανάσταση στη σημερινή Ελλάδα? Σίγουρα να χτίσουμε νέες γερές βάσεις για να στηρίξουν την κοινωνική συνοχή που είναι τόσο απαραίτητη στις δύσκολες εποχές που περνάει η χώρα. Να ξαναβρούμε ένα κώδικα επικοινωνίας με τη νέα γενιά που αισθάνεται αποκλεισμένη από το σύστημα που φτιάξαμε εμείς οι παλαιότεροι. Σήμερα στην Ελλάδα το χάσμα γενεών είναι εξαιρετικά επικίνδυνο και πολύ μεγάλο. Θα πρέπει επίσης να συνδέσουμε την αξιοκρατία με την κοινωνική αλληλεγγύη, την εξωστρέφεια με την εμπιστοσύνη στις δικές μας δυνάμεις. Και όλα αυτά μπορούν και πρέπει να γίνουν στο όνομα ενός υγιούς, έλογου πατριωτισμού. Όχι όμως αυτού του κάλπικου πατριωτισμού, στον οποίο προσφεύγουν ως καταφύγιο λογής απατεώνες, καθώς επίσης και όσοι μισούν τη δημοκρατία και τη διαφορετική άποψη. Όλους αυτούς τους ακούμε καθημερινά. Κάνουν πολύ θόρυβο και ολοένα και περισσότερο απειλούν. Αυτή η ειρηνική επανάσταση πιστεύω ότι είναι το μεγάλο στίχημα που έχουμε μπροστά μας. Και επειδή μιλάμε συνεχώς για διαπραγματεύσεις, στα κανάλια και τα καφενεία ανά την επικράτεια, θα πρέπει νομίζω να θυμόμαστε ότι η πιο κρίσιμη διαπραγμάτευση που έχουμε μπροστά μας δεν είναι με τους ξένους, εταίρους, δανειστές, φίλους και αντιπάλους. Η πιο δύσκολη και πιο σημαντική διαπραγμάτευση είναι η διαπραγμάτευση που οφείλουμε να κάνουμε μεταξύ μας, αναζητώντας μια ευρύτερη συνένεση πάνω σε ένα δικό μας σχέδιο, όραμα αν προτιμάτε, που θα βοηθήσει να βγάλουμε τη χώρα από την κρίση. Όταν θα έχουμε ένα τέτοιο σχέδιο και την απαραίτητη συνένεση που θα το στηρίζει, θα έχουμε ανακτήσει και τη χαμένη αξιοπιστία της χώρας, όχι πριν. Σας ευχαριστώ. Η Ελλάδα χρειάζεται μια ειρηνική επανάσταση. Δεν μας λείπουν τα ικανά άτομα, οι θεσμοί και οι δομές πάσχουν. Ένας άνθρωπος που ήταν εκπρόσωπος των θεσμών, κυρία Άννα Διαμαντοπούλου, πρώην Υπουργός, θα μιλήσει από εδώ, διότι υπάρχει και PowerPoint. Οπότε, κυρία Διαμαντοπούλου. Συγγνώμη που θα μιλήσω καθιστή, αλλά υπήρχε αυτή η αδυναμία να έχω τον υπολογιστή εκεί. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα για αυτή την πρόσκληση και να συγχαρώ αυτόν τον κύκλο ομιλιών που είχα την χαρά να παρακολουθήσω και προηγούμενους και να είναι πραγματικά μια πάρα πολύ ωραία πρωτοβουλία. Δεν αποκλείω ότι σε πολλούς υπάρχει η σκέψη αν ένας άνθρωπος σαν και εμένα που συμμετείχε στη λήψη αποφάσεων το τελευταίο διάστημα
θα έπρεπε να συμμετέχει σε αυτή τη συζήτηση, ιδιαίτερα με το κλίμα που υπάρχει, αμφισβήτησης, αναξιοπιστίας, μη αποδοχής της πολιτικής. Θα ήθελα να πω δύο λόγια γι' αυτό. Συμμετέχω στην κεντρική πολιτική σκηνή, συμμετείχα 11 χρόνια ως βουλευτής, 2,5 από αυτά ως υπουργός. Και είχα την μεγάλη τύχη να είμαι 5 χρόνια επίτροπος της χώρας, σε μια εποχή που η Ελλάδα έλαμπε. Ίσως να είμαι η πιο τυχερή επίτροπος. Όπου πήγαινα, η Ελλάδα ήταν ένα παράδειγμα. Ήταν η εποχή της μεγάλης διεύρυνσης, όπου 10 νέες χώρες έμπαιναν και η Ελλάδα, οι φορείς της, η διοίκησή της, οι συνεταιρισμοί της, η πολιτική της, καλούνταν παντού για να πούν την εμπειρία τους από την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήτανε 10 χρόνια μόλις πριν. Με μεγάλες επιτυχίες στην εξωτερική πολιτική, την είσοδο της Κύπρου, τη συμφωνία του Ελσίνκη. Μια Ελλάδα που πράγματι έλαμπε. Σε αυτή την πορεία είχα την εμπειρία της εκλογής στην περιφέρεια, σε ένα βιομηχανικό νομό στην Κοζάνη και στο αστικό κέντρο της Αθήνας. Ταυτόχρονα την εμπειρία ενός Υπουργείου, του Υπουργείου Παιδείας, λίγους μήνες ήμουν και στο Υπουργείο Ανάπτυξης, όπου βγαίνοντας, τελειώνοντας αυτή η θητεία, ως δίδαγμα ζωής, είμαι πια πεπισμένη για αυτό που θα σας πω, ότι εάν δεν αλλάξουν τα πανεπιστήμια στη χώρα, δεν θα αλλάξει τίποτα. Είναι πάρα πολύ βαθύ και πάρα πολύ ουσιαστικό το πρόβλημα όλου του εκπαιδευτικού συστήματος και βεβαίως είναι το πλέον δύσκολο θέμα, γιατί κάθε αλλαγή στην παιδεία θέλει τουλάχιστον μια δεκαετία για να αποδώσει. Ήταν μια δύσκολη διαδρομή. Θα έλεγα ότι στο Υπουργείο Παιδείας από μεγάλες στιγμές όπως η μεταρρύθμιση, από πολύ κακές στιγμές όπως η καθυστερημένη διανομή των βιβλίων, οι μεγάλες συγκρούσεις για τη συγχώνευση των 2.000 σχολείων, οι μεγάλες συγκρούσεις για την επιστροφή 7.000 καθηγητών σε ένα μήνα στα σχολεία τους από άλλες θέσεις που ήταν, οι επιμέρους μεταρρυθμίσεις ήταν πολύ μεγάλες εμπειρίες, όχι μόνο για τη δυσκολία τους, αλλά για τη σχέση με την κοινωνία και για όλα αυτά που έχουν συσσωρευθεί στην κοινωνία, σε όλα τα επίπεδα. Και στο θέμα των συντεχνιών, και στο θέμα των ομάδων συμφερόντων, και στο θέμα των αντιλήψεων. Είναι λοιπόν μια εμπειρία ζωής. Το 2012, μετά τις εκλογές και μετά την ανατροπή, αισθάνθηκα την ανάγκη και την υποχρέωση να κάνω και μια πολιτική αλλά και μια προσωπική αποτίμηση. Θεώρησα αναγκαία και την αποστασιοποίησή μου και την ουσιαστική αυτοκριτική αναθεώρηση, την ιδεολογική οριοθέτηση, αλλά και τον επανακαθορισμό θέσεων. Μετά από τις εκλογές, με έμπρακτο σεβασμό στη λαϊκή βούληση, θεωρώ ότι όλοι μας έπρεπε να δώσουμε χώρο στους νέους πρωταγωνιστές. Όλοι μιλούμε για το νέο. Η πραγματικότητα στη χώρα μετά τις εκλογές είχε μια τρικομματική κυβέρνηση στην οποία συμμετείχαν και συμμετέχουν 3 κόμματα με διαφορετική ιδεολογική φυσιογνωμία, για πρώτη φορά η αριστερά, νέους υπουργούς. Σήμερα το 75% των υπουργών στην κυβέρνηση είναι για πρώτη φορά υπουργοί και ένα ρεκόρ νεοκλεγέντων βουλευτών στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Υπάρχει δηλαδή όλο αυτό το νέο που λέμε και αναζητούμε, αυτή τη στιγμή κρίνεται και δοκιμάζεται και μάλιστα μια νέα πολιτική ισορροπία. Αυτή η κυβέρνηση πρέπει πραγματικά και να της δοθεί και ο χώρος και ο χρόνος, γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό πείραμα και πρέπει η ίδια να ανακτήσει σε μεγάλο βαθμό την χαμένη αξιοπιστία της πολιτικής. Θα ήθελα μέσα από αυτήν τη διαδρομή και με αυτές τις επιλογές, και επειδή είναι η πρώτη φορά που αποδέχομαι μια δημόσια συζήτηση μετά τις εκλογές, να καταθέσω αυτή την εμπειρία, μέσα από αυτή την εμπειρία, κάποιες προσεγγίσεις και κάποιες προτάσεις. Θα ήθελα να μην είμαι γενική. Θα ήθελα και θα προσπαθήσω να αναλύσω το θέμα της πολιτικής αξιοπιστίας, τις συνιστώσεις του και να προχωρήσω σε ορισμένα παραδείγματα, τα οποία ίσως είναι πολύ μικρά και πολύ συγκεκριμένα. Θυμίζουν αυτό που είπε ο κύριος Μάργαρης για το σπίτι με τις απολύξεις. Τέτοια μικρά παραδείγματα που δείχνουν ότι πραγματικά μπορούμε να αλλάξουμε. Ότι έχουμε την δυνατότητα. Ότι οι αποφάσεις δεν είναι ούτε
πάντοτε μεγαλεπίβολα σχέδια. Γιατί πολλές φορές ξεκινάμε ότι με αυτή τη διοίκηση δεν θα αλλάξουμε ποτέ, πρέπει να την κάψουμε. Με αυτό το πολιτικό σύστημα, αυτοί είμαστε, αυτά έχουμε, αυτά πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και με πολύ συγκεκριμένα βήματα πρέπει να αλλάξουμε. Βεβαίως, πάντοτε χρειάζεται η κρίσιμη μάζα ανθρώπων που θα τα κάνουν. Οι διαπιστώσεις και η ανάλυση για το πρόβλημα της αξιοπιστίας του πολιτικού συστήματος είναι κάτι που έρχεται από πολύ μακριά, γίνεται πάρα πολλά χρόνια. Δεν αφορά μόνο την Ελλάδα. Η πρόσφατη απόφαση του Eurogroup δείχνει την ευρωπαϊκή αναξιοπιστία, την αναξιοπιστία ενός ευρωπαϊκού θεσμού. Δεν πρέπει όμως να χρησιμοποιούμε σαν άλοθη οτιδήποτε άλλο και πρέπει να δούμε εμείς οι ίδιοι τι θα κάνουμε. Γιατί αυτά τα τελευταία χρόνια, ειδικά στην κρίση, υπήρξε τόσο μεγάλη αναξιοπιστία και στο εξωτερικό και στο εσωτερικό. Η αξιοπιστία σημαίνει κάτι πολύ απλό. Το είπε στην αρχή ο Πάσχος με μια κουβέντα. Τηρούνται οι συμφωνίες που κάνουμε, τηρούνται οι υποσχέσεις που δίνουμε. Οι συμφωνίες στους εταίρους, από τότε που άρχισε η κρίση μέχρι σήμερα, έγιναν στο υψηλότερο δυνατό επίπεδο. Οι πρωθυπουργοί της χώρας συμφώνησαν και μάλιστα υπέγραψαν συμφωνίες με τους Ευρωπαίους εταίρους. Την ίδια στιγμή, όλοι οι ηγέτες στις προεκλογικές περιόδους έδωσαν επίσης υποσχέσεις στο υψηλότερο δυνατό επίπεδο. Και όταν λέω ηγέτες, δεν είναι ηγέτες μόνοι τους. Είναι η κρίσιμη μάζα του πολιτικού δυναμικού που τους υποστηρίζει. Άρα, όταν βάζω τις προσωπικότητες των αρχηγών, βεβαίως δεν εννοώ μόνο τους ηγέτες, αλλά και τους πολιτικούς, συμπεριλαμβάνω και τον εαυτό μου. Όταν δεν υλοποιούνται τα συμφωνημένα με το εξωτερικό και δεν τηρούνται οι υποσχέσεις στο εσωτερικό, τότε είναι αυτονόητο ότι δεν υπάρχει αξιοπιστία ούτε στο εξωτερικό ούτε στο εσωτερικό. Τι συνέβη λοιπόν? Αυτά που υπογράψαμε και υποσχεθήκαμε δεν συμπίπτουν με αυτά που οι ηγέτες κάθε φορά είχαν υποσχεθεί στις προεκλογικές τους εκστρατείες. Οι αρχηγοί των αξιωματικών αντιπολιτεύσεων, δέστε όλους τους αρχηγούς, τον κύριο Καραμανλή, τον κύριο Παπανδρέου, τον κύριο Σαμαρά, τον κύριο Τσίπρα σήμερα, λένε τελείως διαφορετικά πράγματα από αυτά που συμφωνούν μετά με τους εταίρους μας. Αυτή η διαφορά, αυτό το χάσμα έγινε πάρα πολύ μεγάλο την περίοδο της κρίσης. Γιατί δεν υπόθηκαν τα πράγματα όπως ήταν, γιατί αυτά που είχαν υποσχεθεί στο λαό ήταν τελείως διαφορετικά με αυτά που είχαμε υπογράψει. Αυτό φαίνεται σε αυτό το φοβερό γράφημα, το οποίο είναι από το Ευρωβαρόμετρο και δείχνει το πώς πέφτει η εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού στην κυβέρνησή του και στο κοινοβούλιο. Το μπλε είναι το κοινοβούλιο, το κόκκινο είναι η κυβέρνηση, μέσα σε 4 χρόνια. Πόσο πολύ μεγάλη πτώση της αξιοπιστίας και της εμπιστοσύνης έχουμε. Έρχομαι λοιπόν σε μία ενδεικτική, γιατί βεβαίως στον χρόνο που έχουμε είναι πολύ δύσκολο να αναφερθούμε σε όλα, ποιες θα ήταν οι προϋποθέσεις της αξιοπιστίας στο πολιτικό σύστημα και κάποιες ενδεικτικές άμεσες προτάσεις για κάθε μία από αυτές τις συνιστώσεις. Τις διατρέχω, ουσιαστικός έλεγχος της κυβέρνησης και των ευρωπαϊκών θεσμών, δηλαδή της Επιτροπής, της Τράπεζας, από το Εθνικό και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα εξηγήσω μετά. Συγκεκριμένη ποσοτική στόχη και όχι γενικότητες για τους κυβερνώντες, συνένεση, εμπιστοσύνη, αλήθεια και σταθερό περιβάλλον. Διατρέχω γρήγορα το καθένα από αυτό. Όταν λέμε ουσιαστικός έλεγχος, η χώρα έχει δεσμευτεί να υπογράψει, έχει δεσμευτεί και έχει υπογράψει συγκεκριμένα πράγματα. Όλη η πολιτική συζήτηση για το αν συμφωνούμε ή διαφωνούμε είναι ένα μείζον πολιτικό θέμα, αλλά αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση έχει την πλειοψηφία στη Βουλή και έχει υπογράψει αυτές τις συγκεκριμένες υποχρεώσεις. Εάν η κυβέρνηση ξέρει ότι αυτό το πρόγραμμα θα βγει, το πιστεύει και πρέπει να το πάει μέχρι τέλους, δεν χρειάζεται ούτε την Τρόικα να την ελέγχει, ούτε εξωτερικούς καπεταναίους. Πάρα πολύ απλά, οι υπουργοί θα πρέπει στη Βουλή κάθε μήνα
να ελέγχονται από την αντίστοιχη κοινοβουλευτική ομάδα για αυτά που έχουμε υποσχεθεί. Εάν το πρόγραμμα δεν βγαίνει ή αν δεν είναι σύμφωνο με αυτά που είχαν οι τρεις εταίροι της κυβέρνησης τον Αύγουστο του 2011 υπογράψει, τότε πολύ γρήγορα θα πρέπει να ξεκαθαρίσουν. Εάν θα πρέπει να υποστηρίξουμε τη συμφωνία του Αυγούστου ανάμεσα στα τρία κόμματα ή το μνημόνιο. Εάν και τα δύο συμβαδίζουν χωρίς να συμπίπτουν, έχουμε τις καθυστερήσεις, έχουμε τις αρνήσεις, την αδυναμία υποστήριξης από μια Βουλή από μια πλειοψηφία της Βουλής η οποία δεν ξέρει ή δεν έχει συνειδητοποιήσει ή δεν συμφωνεί με αυτό που έχει υπογραφεί. Εάν όμως δεν λυθεί με καθαρό τρόπο και μετά από 3 χρόνια δεν μπορούμε άλλο να καθυστερούμε αυτό το πράγμα, τότε μας θα οδηγήσει σε αναξιοπιστία μια κυβέρνηση η οποία είναι μια πολύ μεγάλη ελπίδα για αλλαγή του πολιτικού συστήματος. Γιατί η συνένεση 3 κομμάτων είναι ένα κεκτημένο πάρα πολύ σημαντικό, πόσο μάλλον που έχουν πολύ σημαντικές πολιτικές ιδεολογικές αποκλίσεις. Το αντίστοιχο πρέπει να συμβεί και στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Σήμερα, για να πω ένα παράδειγμα, κλείνει ένας χρόνος, επειδή ήμουνα στο Υπουργείο τότε το θυμάμαι, από την υπογραφή με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων ενός πολύ σημαντικού προγράμματος για την χρηματοδότηση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. 1 χρόνο μετά δεν έχει πέσει 1 ευρώ στην αγορά. Θα πρέπει να κληθεί, να απολογηθεί, να ζητήσουμε από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, επειδή δεν είναι μια τράπεζα του εμπορίου, είναι μια τράπεζα για επενδύσεις και για υποστήριξη των ευρωπαϊκών κρατών, γιατί δεν έγινε αυτό που και αυτοί υπέγραψαν. Αυτό όμως πρέπει να γίνει μέσα από οργανωμένο και θεσμικό τρόπο ελέγχου. Πάω στο θέμα των συγκεκριμένων και ποσοτικών στόχων. Θα πάρω ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα. Πόσα χρόνια όλοι εδώ μέσα, και είστε πολύ από το χώρο της οικονομίας, ακούτε για την προτεραιότητα των εξαγωγών. Και τώρα το θέμα μας είναι εξαγωγές. Η χώρα, εάν δεν εξάγει, δεν μπορεί να φτιάξει ξανά την οικονομία της. Πρέπει να παράγουμε, να εξάγουμε, να εισάγουμε πλούτο, να βρούμε τους πόρους που μας χρειάζονται. Το 2013, μέσα από την έρευνα του TAB, που είναι το Trade Across Border, ένας διεθνής οργανισμός, η Ελλάδα είναι 26η στις 26 χώρες της Ευρώπης που έχουν δώσει στοιχεία όσον αφορά την ταχύτητα και το κόστος των εξαγωγών. Είναι ένα πάρα πολύ ουσιαστικό θέμα. Γιατί μετά από 3 χρόνια που τα έχουμε βάλει προτεραιότητα με το μνημόνιο, που έχουμε ανακοινώσει master plan, που έχουμε βάλει πόρους ευρωπαϊκούς, που έχουμε κάνει τουλάχιστον 6 νόμους για τις εξαγωγές, γιατί είμαστε πάλι 26 στους 26? Και ποιος θα απολογηθεί? Δίνω αυτό το παράδειγμα. Ξέρετε τι είναι αυτό το απλό παράδειγμα? Πόσο στοιχίζει ένα εμπορευματοκιβώτιο να βγει από τη χώρα και στη σύγκριση με άλλες χώρες, αυτό το 2013. Τι θα πει στόχος, τι θα πει να κρίνω πια τον πολιτικό, όχι από το γενικό, όχι από το πώς θα μιλήσει το βράδυ στον Πρεντεντέρη ή στον Παπαχελά, αλλά τι είπε και τι έκανε, από το να οριστούν στόχοι. Ότι, κύριοι, μέσα στα επόμενα 3 χρόνια η Ελλάδα για τις εξαγωγές θα πρέπει να πετύχει αυτόν τον συγκεκριμένο στόχο. Ας πάρουμε του Βελγίου, ας πάρουμε της Ισπανίας. Και εκεί να κριθεί στο Κοινοβούλιο ο Υπουργός, να κριθεί από τους εξαγωγείς, να κριθεί τελικά από τον ελληνικό λαό, που είναι προφανή τα ωφέλη του. Το επόμενο θέμα είναι η συνένεση. Ένα από τα πολύ μεγάλα προβλήματα της χώρας είναι ότι κάθε κυβέρνηση που αλλάζει ουσιαστικά ξυλώνει αυτά που έκανε η προηγούμενη. Δεν υπάρχει κουλτούρα συνενέσεων. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι πολύ ωραίο και είναι σύνηθες με πάθος να χτυπάς τον αντίπαλο σε οτιδήποτε λέει. Η συνένεση δεν είναι απλά μια επιλογή να κάνουμε συνένεση. Η συνένεση έχει πίσω της κουλτούρα, παιδεία, θεσμούς. Έχει όμως και κάτι πάρα πολύ ουσιαστικό, την τεκμηρίωση. Θα έλεγα, ακόμα και όταν παρακολουθήσετε την συζήτηση στον προϋπολογισμό, ελάχιστοι βουλευτές χρησιμοποιούν νούμερα. Και μάλιστα θεωρείται για τον πολιτικό μας λόγο οικονομίστικο ή τεχνοκρατικό να χρησιμοποιήσει νούμερα. Όταν όμως ο καθένας μπορεί να πει ό,τι θέλει, χωρίς να τεκμηριώνει πώς θα γίνει, πότε θα γίνει, με ποιες δομές, με ποια μέσα, σε πόσο χρόνο, τότε βεβαίως ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει, χωρίς να κρίνεται επί της ουσίας. Και είναι πολύ δύσκολες οι συνενέσεις. Γιατί η κυβέρνηση πρέπει να το κάνει και η αντιπολίτευση μπορεί να λέει ακριβώς το αντίθετο με απολύτως αρωματικό τρόπο. Αυτό σημαίνει ότι φτάνουμε στο τέλος της πολιτικής, ότι πρέπει να λένε όλοι τα ίδια πράγματα? Φυσικά και όχι.
Όταν όμως, όπως προκύπτει από όλες τις χώρες που έχουν πετύχει μεγάλα επίπεδα συνενέσεων, το Κοινοβούλιο υποχρεώνει την τεκμηρίωση της θέσης. Δηλαδή, όταν έχεις ως θέση, παραδείγματος χάρη όπως έχει ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα, ότι όλα τα παιδιά θα μπαίνουν στο πανεπιστήμιο και δεν θα υπάρχουν εξετάσεις, θα πρέπει να το εξηγήσεις. Όταν λες ότι θα φέρω τους μισθούς εκεί που ήταν, το δέχομαι και θα σε ψηφίσω γι' αυτό, αλλά θα πρέπει να εξηγήσεις πώς θα γίνει. Εάν λοιπόν η τεκμηρίωση γίνει ένα έθος του Κοινοβουλίου, τότε είναι πολύ πιο εύκολες οι συνενέσεις και πολύ πιο ουσιαστικές και αποτελεσματικές. Γιατί βεβαίως δεν μπορώ να ξεχάσω ότι μια συνένεση μπορεί να γίνει, να έχει τεράστια επιτυχία, όπως έγινε με τη μεταρρύθμιση με 255 στους 300 βουλευτές και η άμεση προσπάθεια για αλλαγή της αμέσως μετά τις εκλογές. Η εμπιστοσύνη. Η εμπιστοσύνη σε ένα από τα στοιχεία πάλι του πρόσφατου Ευρωβαρομέτρου προκύπτει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Ότι στην Ελλάδα δεν είναι μόνο ότι έχει πέσει η εμπιστοσύνη των πολιτών στους θεσμούς, αλλά είμαστε και η χώρα αυτή τη στιγμή με την μικρότερη εμπιστοσύνη από πολίτη σε πολίτη. Δηλαδή είναι ένα πρόβλημα συνολικό το κεφάλαιο εμπιστοσύνη. Και βέβαια πώς να υπάρξει αξιοπιστία όταν δεν υπάρξει η βάση της, δηλαδή η εμπιστοσύνη. Θα πω πάλι ένα παράδειγμα. Στα τελευταία 30 χρόνια έχουν ψηφιστεί 3.500 νόμοι. Έχουν βγει περίπου 110.000 υπουργικές αποφάσεις, είναι τα στοιχεία που έβγαλε πρόσφατα η Σχολή Δημόσιας Διοίκησης. Πώς είναι δυνατόν με αυτόν τον όγκο να υπάρξει σεβασμός των νόμων, να υπάρξει παρακολούθηση των νόμων, να υπάρχει έλεγχος των νόμων? Πόσα χρόνια όλοι ακούμε για το θέμα της πολυνομίας και πώς πρέπει να παταχθεί η πολυνομία? Παρακολούθησα μια πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση ενός προγράμματος στη Νότια Κορέα. Είναι ένα πρόγραμμα που έγινε με τον ΟΣΑ και λέγεται ρυθμιστική γκιλοτίνα. Και το εφαρμόζουν αυτή τη στιγμή όσες χώρες έχουν πρόβλημα πολυνομίας. Ρυθμιστική γκιλοτίνα σημαίνει ότι κάθε υπουργός που φέρνει ένα νόμο στη Βουλή πρέπει να καταργεί αντίστοιχα έναν νόμο. Μέσα σε 1,5 χρόνο μείωσαν στο 50% τους νόμους, αυξήθηκε 1,5% το ΑΕΠ για αυτόν τον λόγο και δημιουργήθηκαν περί 400.000 θέσεις εργασίας. Είναι πολλές φορές λοιπόν πολύ μεγαλύτερη σημασία αυτά τα θεσμικά θέματα από άλλα. Αντίστοιχα, ο κανόνας της εμπιστοσύνης του κράτους προς τον πολίτη. Συζητάμε πάρα πολύ για το θέμα του φορολογικού νομοσχεδίου. Εδώ και αν υπάρχει θέμα αξιοπιστίας του επιχειρηματία, του πολίτη προς το κράτος. Εάν δεν αλλάξει ο πυρήνας, και εδώ θα πω μόνον μία σκέψη και μία πρόταση, δεν έχει σημασία αν θα αλλάξουμε τους συντελεστές, δεν έχει σημασία αν θα αλλάξουμε τη δομή του φορολογικού νομοσχεδίου. Πρέπει να αλλάξουμε τον πυρήνα του. Δηλαδή, ένας πολύ απλός και σύντομος νόμος που εμπιστεύεται απόλυτα τον πολίτη, απόλυτα, την υπογραφή του και τίποτε άλλο, ούτε υπηρεσίες ούτε έλεγχη, αλλά εάν ο πολίτης παραβεί την υπογραφή του, τότε να μην υπάρξει έλεος. Είναι αυτό που έγινε πριν 40 χρόνια στη Δανία, πριν 20 χρόνια στη Φιλανδία, πριν πολλά χρόνια επίσης στις ΗΠΑ. Επόμενο και πρώτο τελευταίο στοιχείο είναι η αλήθεια. Αλήθεια, πόση αξιοπιστία μπορεί να υπάρχει όταν η αλήθεια είναι το κατεξοχήν έλλειμμα της πολιτικής ζωής. Δέστε ακόμα και σήμερα αυτά που συμβαίνουν με την Κύπρο. Εάν λέμε όλη την αλήθεια, αν λέγεται από τους πολιτικούς όλη η αλήθεια και στην Κύπρο. Η αλήθεια, έτσι όπως είναι σήμερα διαμορφωμένη η κοινή γνώμη, αποτελεί υψηλή διακινδύνευση και έχει μακροχρόνια απόδοση. Ο κύριος Τσούκαλης το ανέλυσε πάρα πολύ καλά, το θέμα της δημαγωγίας και του λαϊκισμού, το οποίο ανθεί και το οποίο σε περιόδους κρίσης παίρνει ακόμη μεγαλύτερες διαστάσεις. Ο λαϊκισμός έχει άμεσα πολλές φορές εκλογικά θετικά αποτελέσματα, με καταστροφικά αποτελέσματα για τη χώρα. Πολλές φορές όμως ο λαϊκισμός αντιπαλεύεται με λαϊκισμό. Και έτσι η κυβέρνηση που κερδίζει λόγω λαϊκισμού και δημιουργεί σύμβολα και δημιουργεί συνθήματα, χτίζει τα σύμβολα και τα συνθήματα πάνω σε προβλήματα που δεν λύνονται. Και η επόμενη κυβέρνηση, η αντιπολίτευση κάνει ακριβώς το ίδιο. Αυτό το παιχνίδι της αλήθειας και του ψέματος, που είναι πάρα πολλά χρόνια, είναι αλήθεια ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο.
Είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε την αλήθεια? Δεν έχω τέτοιες εμπειρίες, αλλά είμαι πεπισμένη ότι ήρθε η στιγμή, αν θέλουμε να μιλήσουμε για αλλαγή της πολιτικής στην Ελλάδα, ήρθε η στιγμή κάποιοι να πάρουν το ρίσκο της προσωπικής διακινδύνευσης. Και η αλήθεια δεν σημαίνει λέω σκληρά πράγματα. Λέγοντας απλά σκληρά πράγματα, απλά τρομάζεις τον κόσμο και ίσως πιο εύκολα τον οθείς στο λαϊκισμό. Λέω αλήθεια σημαίνει ότι το συνοδεύω από προτάσεις συγκεκριμένες για διέξοδο, έστω και σε βάθος χρόνου. Και τελειώνω με το σταθερό περιβάλλον. Είναι κάτι που το ξέρουμε, είναι το σοβαρότερο πρόβλημα αξιοπιστίας της χώρας, και προς τα μέσα και προς τα έξω. Σταθερό περιβάλλον θα βάλω μόνο σε 3 τομείς. Στην παιδεία, να πω το παράδειγμα της Φιλανδίας, ότι εδώ και 30 χρόνια όλοι οι νόμοι για την παιδεία ψηφίζονται συνενετικά. Το φορολογικό σύστημα, η πρώτη χώρα που θα κάνει, η πρώτη κυβέρνηση που θα κάνει φορολογικό νομοσχέδιο και δεν θα το αλλάξει τους επόμενους 2 μήνες, νομίζω ότι θα πρέπει να μείνει για πάντα στην εξουσία. Και ο εκλογικός νόμος, που νομίζω τώρα είναι ένα μεγάλο τεστ. Είναι το τεστ όλων των κομμάτων. Δεν έχουμε, στο παρελθόν είχαμε μικρά κόμματα που ήθελαν απλή αναλογική. Μεγάλα κόμματα που ήθελαν μπόνους, γιατί τους συνέφερε να έχουν άνετη πλειοψηφία. Τώρα αυτά που ξέραμε δεν υπάρχουν. Χρειάζεται νόμος που να δημιουργεί συνενέσεις, που να δημιουργεί πολιτικές όπου ο καθένας κάπου κάνει μπρος και κάπου κάνει πίσω και μπορούν να έχουν μακρά διάρκεια, άρα να δημιουργούν ένα αξιόπιστο κυβερνητικό πολιτικό σύστημα. Αγαπητές κυρίες και κύριοι, θα τελειώσω διαβάζοντας, μάλλον θα πω ότι όλα αυτά που είπα ουσιαστικά αναλύουν αυτό που είπε στο τέλος ο κύριος Τσούκαλης, ότι το να ανακτήσουμε στο εξωτερικό την αξιοπιστία μας δεν θα το κάνουμε ούτε με καμπάνιες, γιατί αυτές μπορούν να φέρουν τουρίστες, ούτε με πακέτα επικοινωνίας. Το να αποκτήσουμε στο εξωτερικό την αξιοπιστία μας σημαίνει αξιοπιστία στο εσωτερικό και προβολή του πιο ισχυρού στοιχείου της χώρας, που είναι το ανθρώπινο δυναμικό της και των επιτευγμάτων της. Θέλω να τελειώσω με κάτι που είπε ο Κορνήλιος Καστοριάδης. Σήμερα είναι η μέρα της ποίησης, αλλά τελειώνουμε με ένα φιλόσοφο. Ο κάθε λαός είναι υπεύθυνος για την ιστορία του, υπεύθυνος για την κατάσταση στην οποία βρίσκεται. Η ευθύνη για αυτή την κατάσταση και για την οποία μίλησα εκφράζεται με την ανευθυνότητα της παροιμιώδους φράσης. «Εγώ θα διορθώσω το Ρωμαϊκό». Απαντά ο ίδιος. «Ναι, κύριε, εσύ θα διορθώσεις το Ρωμαϊκό, στο χώρο και στον τομέα όπου βρίσκεσαι». Και αυτό ισχύει για όλους μας. Ευχαριστώ.